Γεια σας, είμαι ο Σπύρος Σούλης και έχω σπουδαία νέα για εσάς. Τα ελληνικά χρώματα Craft παρουσιάζουν για πρώτη φορά στην Ελλάδα τη σειρά Energy Save, βασισμένη σε μια πρωτοποριακή τριπλή τεχνολογία εξοικονόμησης ενέργειας. Χάρη στην αποκλειστική πανευρωπαϊκή πατέντα της Craft, τα νέα χρώματα και μονοτικά ταράτσας Energy Save διατηρούν το εσωτερικό περιβάλλον του κτηρίου πιο ζεστό το χειμώνα και πιο δροσερό το καλοκαίρι, μειώνοντας έτσι τις απαιτήσεις για θέρμανση και ψήξη και εξοικονομώντας ενέργεια όλο τον χρόνο. Αλήθεια, γνωρίζετε ότι το 65% της θέρμανσης ή ψήξης μέσα σε ένα κτίριο χάνεται από τους τοίχους και το ταβάνι? Το Energy Save Roof είναι ένα ενεργειακό πολυουρεθανικό μονοτικό ταράτσας με το οποίο μπορείτε να εξοικονομήσετε ενέργεια χειμώνα-καλοκαίρι. Πώς το πετυχαίνει αυτό? Πρώτον, χάρη στα μικροσκοπικά ιελοσφαιρίδια που περιέχει, αντανακλά κατά 90% την ηλιακή ακτινοβολία. Δεύτερον, τα διογκωμένα μικροσφαιρίδια καθυστερούν τη μεταφορά της θερμότητας από και προς το εσωτερικό του κτηρίου, μειώνοντας έτσι τις απώλειες θέρμανσης ή ψήξης μέσα από την ταράτσα. Τρίτον, τα υλικά αλλαγής φάσης ή αλλιώς PCM συντελούν σε μικρότερες διακυμάνσεις της θερμοκρασίας στους χώρους κάτω από την ταράτσα, εξασφαλίζοντας θερμική άνεση και μικρότερες ανάγκες για θέρμανση ή ψήξη. Επιπρόσθετα, με το Energy Save Roof ξενιάζεται με τη μόνωση της ταράτσας, καθώς δημιουργεί μια ελαστική αδιάβροχη μεμβράνη που μονώνει αποτελεσματικά και για μεγάλο χρονικό διάστημα από την υγρασία τα λιμνάζοντα νερά και τον πάγο. Επιπλέον, η μεμβράνη αυτή διαστέλλεται και συστέλλεται ανάλογα με τη θερμοκρασία, αποτρέποντας έτσι τη δημιουργία ρογμών. Η επιφάνεια της ταράτσας παραμένει άθικτη ακόμα και αν τη χρησιμοποιείτε καθημερινά. Το Energy Save Roof είναι εύκολο και απλό στη χρήση, καθώς το μόνο που χρειάζεται είναι σωστή αραίωση με νερό και ένα ρολό για την εφαρμογή. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο στα νέα ενεργειακά χρώματα Energy Save της Craft είναι ότι εξοικονομούν ενέργεια, αλλά ταυτόχρονα δημιουργούν όλες τις προϋποθέσεις για να μπορούμε να ζούμε σε ένα όμορφο, ευχάριστο, θερμικά άνετο και πάνω απ' όλα υγιεινό περιβάλλον μέσα στο σπίτι. Οι επιστήμονες της Craft αφιέρωσαν πολύ χρόνο και τεχνογνωσία για να δημιουργήσουν αυτά τα πρωτοποριακά ενεργειακά χρώματα. Εσείς όμως δεν χρειάζεται να είστε επιστήμονες για να καταλάβετε τα ωφέλη. Απλά θα τα νιώσετε στην καθημερινότητά σας.